σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε φαγητό με μελιτζάνες, μελωμένο, με σαλτσούλα. Γίνεται πεντανόστιμο και είναι πανεύκολο. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα μπολ έχω βάλει παγωμένο νερό. Θα βάλω μία κουταλιά, 2 κουταλιές στη σούπα σαλάτι. Θα ανακατέψω να διαλυθεί για να βάλουμε τις μελιτζάνες μας, σε περίπτωση που είναι πικρές, να ξεπικρίσουν. Εδώ έχω 4-5 μελιτζάνες. Καθαρίζω τυχόν χτυπηματάκια που μπορεί να έχει. Θα κόψω. Σε κυβάκια. Και θα τις ρίξω στο νερό μου. Λοιπόν, έκοψα τις μελιτζάνες μου. Θα τις αφήσουμε τώρα στο νεράκι και εμείς θα προχωρήσουμε την υπόλοιπη διαδικασία. Βάλτε και ένα καπάκι για να κάθεται μέσα καλά οι μελιτζάνες και όλα καλά. Το βάλουμε ανάποδα. Βλέπετε, να είναι όλες οι μελιτζάνες μέσα στο νερό. Σε ένα βαθύ τηγάνι ανάβουμε τη φωτιά μας και θα καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού με ελαιόλαδο. Γύρω στα 100-150 γραμμάρια το πολύ. Εντάξει. Θα βάλω 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 2 κόκκινες πιπεριές γλυκές φλωρίνης, 4-5 σκελίδες σκόρδο. Στη μελιτζάνα πάει πάρα πολύ το σκορδάκι. Οπότε να του βάλετε και καλό είναι να μην το τρίψετε, να φαίνεται το σκορδάκι μέσα. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Ξεκίνησε το σοτάρισμα. Ανακατεύουμε λιγάκι και αφήνουμε να σοταριστούν μέχρι να φύγει πολύ η υγρασία. Εδώ έχω μισό ματσάκι μαϊντανό. Θα ψιλοκόψω, θα αφήσω λίγο για το γαρνίρισμα. Ωραία, το ρίχνουμε μέσα. Εδώ έχω 4-5 φύλλα βασιλικό. Εντάξει, εάν δεν έχετε δεν πειράζει, μην το βάλετε, είναι προαιρετικό. Αλλά στη μελιτζάνα του πάει πάρα πολύ. Μέσα και αυτό. Ανακατεύω. Ακούτε που άλλαξε ο ήχος? Σημαίνει ότι πάμε καλά. Θα βάλω αλάτι, πιπέρι, εννοείται καπνιστή πάπρικα. Ξέρετε, εγώ πεθαίνω και καπνιστή. Ανακατεύω. 2 κουταλιές της σούπας πελτέ ντομάτας. Το βάζουμε να σοταριστεί και αυτό. Θέλουμε 1 λεπτό, 2. Να βγάλει ο πελτέ στα αρώματά του. 200 γραμμάρια χυμό ντομάτας. Εγώ έχω σπιτικό. Θα βάλουμε και λίγο νεράκι. 1 ποτηράκι του κρασιού. Ανακατεύω λίγο. Χαμηλώνω τη φωτιά μου. Σκεπάζω και το αφήνω να χυλώσει, να μελώσει η σάλτσα. 1 5 λεπτό, 10 λεπτό είναι καλά. 10 λεπτά μετά, κοιτάξτε πως έχει δέσει η σαλτσούλα. Ωραία. Βάζουμε στη φωτιά μας μία κατσαρόλα με καλαμποκέλαιο. Έτσι. Μπορείτε να το κάνετε και με ελαιόλαδο, αλλά γίνεται πιο βαρύ. Εδώ έχω βάλει ένα ταψάκι με χαρτί κουζίνας και πάμε τώρα σιγά σιγά, αφού ζεσταθεί το λάδι, να τηγανίσουμε τις μελιτζάνες. Θα πάρουμε μελιτζάνες, θα τις βάλουμε σε μία πετσετούλα, όχι όλες μαζί, θέλουμε να στραγγίξουνε, να φύγουν δηλαδή τα νερά που έχει η μελιτζάνα. Το λάδι μου έχει ζεσταθεί, θα βάλω τις πρώτες μελιτζάνες μέσα και θα τις αφήσω να τηγανιστούν. Μέχρι να τηγανιστούν αυτές, εγώ θα βάλω τις επόμενες στην πετσέτα μου να στεγνώνουνε
Λοιπόν, οι πρώτες μου μελιτζάνες είναι έτοιμες. Γύρω στα 8 με 10 λεπτά χρειάστηκε να τηγανιστούν. Θα τις βάλω στο χαρτάκι για να τραβήξει ό,τι λάδι μπορεί να έχουν ρουφήξει οι μελιτζάνες. Και θα συνεχίσω με τις επόμενες. Σε αυτό το σημείο, αν θέλετε προαιρετικά, μπορείτε να βάλετε λίγο αλατάκι. Οι μελιτζάνες μου είναι έτοιμες. Έτσι, έχω βάλει στη φωτιά πάλι την σάλτσα να ξεκινήσει να πάρει μία βράση. Και αφού ξεκίνησε να βράζει, θα βάλω τις μελιτζάνες μου. Ανακατεύεται ελαφριά, γιατί δεν θέλω να μαλλιώσουν οι μελιτζάνες. Σβήνουμε τη φωτιά και το αφήνουμε τώρα να χυλώσει λιγάκι. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι ωραίο έχει γίνει. Πόσο ωραία έχει χυλώσει. Φρέσκο ψωμάκι και βουτιές. Λοιπόν, σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις και σύντομα θα τα ξαναπούμε με ένα νέο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!